Να το βάλω, να το βάλω. Όλο την άλλη. Την άλλη πέμπτη θα πέσει. Όχι, no, δεν εκδικιώνει. Μινά, ξέρεις να σου κάνει αυτός, τι είναι που κάνει εσύ. Τι να πω. Ναι, δεν ξέρω. Μήπως βάλει 15 στα... Μετράω εγώ, 2 στα 4. Μένα γιατί τη λέτε ο ένας στον άλλον. Άμα είναι άσχημος κάποιος, τη λέτε ο ένας στον άλλον.
φίλε πάρα πολύ. Μια χαρά. Όχι, και πάλι έπαιζα και πέρσι. Απλά είπα να μην λέω αυτά τα ίδια. Και αυτό που κάνω εμάς την ίδια βοήθεια θέλει και εκεί. Να πάω εκεί να πάω. Από σημαντική κατελητικός είναι αυτό που όσο και να επιτρέψεις δεν το έχει. Ο Βασιλάρας είναι πολύ καλή. Ο καθένας που πήρε αυτό που αρέσει. Μπαμπά, εγώ γύρω στις 12, δηλαδή όταν θα έχει την μητέρα μου, θα πάω να διαβάσω και το ίδιο ζωή. Αύριο γράφει εξετάσεις. Πόσο με χαροποιεί, όχι ρε, αλλά πόσο με χαροποιεί, γιατί είναι τόσο στραγγίδια του. Χαίρομαι γιατί λέω μαλάκα, τελικά έχει λίγο τεράστιο μέσα. Πάμε, δημιουργές, πάμε! Κάτσε να περάσω, να μην ενοχλήσω. Αυτό είναι το δηλαδή τελειώνεται σήμερα. Κάνω ρε μαλάκα, χάνω γάμο τώρα. Δυσκολεύτηκες να βγει και μετά το χάνεις. Έχεις και Σάβα. Πολύ ζέστη. Έχεις ένα αεράκι. Τι εύκολο, δεν με ανακατάμε. Γιατί μου ρωσίδιο πρέπει να κάνω αυτό. Μετά με αλλάξαμε. Είναι και παιδάκι, κουράστηκε. Και ήμουν ανεπόμενο.
Αν το 43-4 το παλίδι. 3 στα 11. Μπράβο, μεν. Πάμε. Καλή νύχτα. Δεν πειράζει. Βγαίνει έξω. Μέσα Σάβα, μέσα Σάβα. Μέσα. Άσε άλλους, εσύ θα παίξεις μετά. Άνοιξε τώρα, άνοιξε, μόνος σου. Μόνος σου. Μπράβο. Μπράβο Σάβα. Δεν πειράζει, έλα πάμε, δεν πειράζει. Μπράβο Σάβα, μπράβο. Πιο μέσα μέλη. Μπράβο. Πάλι μόνος προσπάθησε ξανά. Μπράβο Σάβα. Μπράβο Χανάς, δεν πειράζει, καλό είναι, πάμε, καλό είναι, πάμε, έλα. Βήματα, πάμε. Προηγήθηκαν. Αλλά δώστε μου μια επίδευση. Στα 20 όλους δεν επίδευση. Δεν συνήθιζα από την πάρα. Δεν πρόλαβα. Στα 20 όλα θα κάνουν επίδευση στα 8. Δεν ξέρω στην επίδευση. Πού το πες. Πού το ξεκουραστεί. Πάει ο Μπούλου με αυτό. Άστο ρε μαλάκα, είναι παιδί δεν έχει κουραστεί. Μαλάκα, θα τρέξει και θα τρώει τρίπα τέλος. Άσε τώρα, ξέρω εγώ τώρα τι σου λέω. Θα πεθάνει, πώς θα τρέχει. Ωραία. Να πω εγώ και να πει και ο Μπούλου και να κάνει ο Μπούλου έξω. Εσύ ο Μπούλου της Σάβας. Όχι, μα δεν κουνιέσαι, μα δεν κουνιέσαι. Και γνώσεις μαλάκα. Ναι, να στο DJ Shorts μαλάκα. Είμαστε μια. Τι να δοκιμάσαι ρε μαλάκα. Νομίζω το τρίποτα ρε μα το γνώσεις μαλάκα. Βγαίνω εγώ. Ή θα έπαιρνε ο Μπούλου λίγο τον κοντό. Καλή λήψη. Μπράβο Σάβα, πάμε. Πάμε. Θα βάλω και μαλλούς στο παίξει. Κάνουμε το λάθος πάλι. Δεν κάνουμε και δεν φέρεις τώρα. Είναι καλά, θέλω να το βγάλω. Βάλω το πούλμα, δεν πειράζει. Δεν είδες. Αμυνά! Μπράβο Μινά, μπράβο Μινά. Πιο κοντά Σάβα, τι είναι αυτό ρε. Είναι πολύ κακός. Τσίκο! Μπράβο! Το μπούστι δεν πρέπει να κάνει και βασικά μου. Τι είναι αυτή. Πού ζούμε. Δεν είναι πιο άθρο. Μπράβο ρε Αμυνά! Μπράβο ρε! Μπράβο Μπούργο. Μπράβο! Χαλάτσις. Μπράβο, πάμε. Αλάτσι μπάλα, αλάτσι! Μπράβο Μινά. Παίξε! Τσίκο! Μπράβο Σάβα. Μπράβο ρε! Μπράβο Μινά, παίξε. Μπράβο Σάβα! Τι σου μπορεί να κατεβάζει Μινά στην παλιά τώρα. Ας βρει καμία σημασία, δεν είναι. Μην πειράζει. Μην πειράζει καλά. Δεν κατεβάζει την μπάλα. Αυτό είναι μαλακίες τώρα. Αυτό είναι μαλακίες. Μπράβο Σάβα. Πολυμέσιμο.
πάτε με το μελανάκι ρε, πού πάτε με το μελανάκι. Τι άλλο τρίποντο, παιδιά. Πάλι. Μπράβο Σάβα, συνέχισε. Μη φάμε τρίποτα. Μη φάμε τρίποτα. Μπράβο. Μπάλα, πάμε, έλα, πάμε, Βούλγο, πάρε την μπάλα. Μπράβο, πάμε. Ένα, κοιτάμε, Βούλγο, κάτσε κοντά, μην το δώσεις τρίποντο. Μπράβο, άμυνα. Ρε Σάβα. Ρε μαλάκα, δεν χτυπάς καρπούζια, μαλάκα, στη λαϊκή. Δεν χτυπάς τα καρπούζια εδώ δοκιμάς στη λαϊκή. Εδώ το καλό καρπούζι, θα χτυπάμε στον κόλλο. Με μανία ρε μαλάκα. Άλλο τι κάνει και εδώ. Δεν είναι εδώ το γεμμένος, απλά με τον άλλο. Άσο το ψηλότερο, Ναι. Πάτω ρε. Ξανά. Πρόσεχε. Δεν έχεις και εσύ παίκτη μαλάκα τώρα. Καλό, Δεν πειράζει. καλό. Ρίξε το πιο κατάλληλο παίκτη, θα δώσει και πάσα άλλο. Ρίξε αλλαγή. Θα βάλω θαλασσί. Θα βάλω θαλασσί. Ναι, αλλά δεν ξέρω μαλάκα, δεν είναι το κίνημα και δεν τράβει. Είναι πολύ καλή ταινία ρε μαλάκα. Βρε τι σημασία, εκεί κοντά στο σκορ, δεν πρέπει να φτιάμε, με τρίποτα έφαγες. Παίζαμε και στο τρίποδο, τι. Τι μαγιά και Δώσε πολύ με κόρτα. Μαγιά αλλαγή. Το βλέπουμε. Μαγιόφρα. Ήρθε. Μπράβο Σάβα, πάμε. Πάμε, Βούλγου. Αλλαγή, πάμε. Μπράβο ρε. Πάρα να είσαι. Ένα πενταλάκι τώρα. Πάρα να είσαι. Πάμε. Μόνο στο 5 δεν έχω να παίξω μαζί. Ανοίξτε! Έλα ρε μαλάκα, μη σηκάρεις. Δεν θα πεις το κομμικά μέσα, εσύ. Βγαίνει ποτέ, δεν παίξε, δεν γίνεται να παίξω. Βγαίνεις παίξε μόνο τόσο παίζει. Δεν κάνει κανείς πάσα. Και πώς θα παίξουμε τώρα. Βγαίνεις παίξε εσύ να τους πάρεις, δεν συμφωνώ. Θέλω να παίξουμε εμείς οι δύο και άλλους δύο παίξουμε. Βγάλω τους έξω να παίξουμε. Μόνος δύο, άλλους δύο θέλουμε. Έχουμε δύο άλλους δύο. Θέλει ηρεμία. Όσοι το χαλάτσι με σηκωτή. Εγώ στο χαλάτσι θα μπορώ να βοηθήσουμε. Ό,τι θέλετε ρε. Μέλλον εδώ. Και δύο βγαίνει. Κάτσε.
Ναι, όχι. Εγώ εσύ, μια σου παίρνει. Και 3 λεπτά δεν το πάει. Αλλά τώρα μόνο.
Όλοι μου στο παλάτσι. Σάβα, μπορείς ο Μπούλου και μηνά. Έλα, βγαίνω εγώ, μπαίνω Μπούλου. Μαλάκα τα δύο το μάγρυβο, έβαλε δύσκολο. Τα δύο το μάγρυβο. Μαλάκα τα δύσκολα, τα δύο το έβαλε. Αυτό το λέω και τα δύο ήταν δύσκολο, δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Το έβαλε. Τα δύο τρίπου που έφανε πολύ δύσκολο. Τι λες ρε μαλάκα, το βάζεις στο χέρι, δεν είσαι δύσκολο. Πες, δεν ήμουν κοντά ρε μαλάκα, τίποτα. Σε προηγούμενη λάση για Παλικάρι με το ρόζι. Ναι, πάρε, δεν ξέρω. όχι ρε, ο Μέλ να πες. Λέω εγώ, κάνω ό,τι θέλω. Μαλάκα, δεν σ' ανοίγει αυτή. Πιστά είναι. Άνοιξε. Δεν το σηκωσέ. Στο χωρίο τα λάστιχα ρε που κάναμε έτσι σουδάκια. Πες, βγείτε. Ξανά, στην εκεί. Ας σας πει πια μου. Τράει. Δεν μετράει. Πόδια. Πάω, Μινάς. Μινάς, το μέλι, μπορείς. Μέλι. Άρα, μαλάκι. Έλα, πάμε. Μινάς, πεσάνε. Μπράβο! Πάμε, αυτό, πάμε. Μπράβο, Σάβα, ήρεμα. Έλα, παίξτε, πάμε. Φάουλ, παίξτε, πάμε, έλα, μην μιλάτε, πάμε. Μπράβο, Μπούλγους, Μπράβο, Μινάς. Δεν πειράζει, πάμε. Μπράβο, Μέλ. Πάρ' το, πάμε. Μπράβο, Μέλ, δεν πειράζει. Μέλ την μπάλα. Μπράβο, ρε Σάβα. Μπράβο, ρε.
Σήμερα τη μοιράζει. Εντάξει, δεν είναι και κοίτα, άλλος πάσα ρε μαλάκα, ο άπειρος. Μπράβο Μέλ. Μέλ, θα ποστάρεις, Μέλ, κάντε φάση. Μπράβο! Καλανάκι, θα ποστάρεις, Μέλ. Μέλ. Κατάλαβες, δεν μπορώ να φωνάξω. Μέλ, θα ποστάρεις, εδώ. Θα ζητάς την μπάλα κάθε φάση. Έχεις συνήθεις μάτσε. Κάθε φάση, πάμε. Θα ζητάς την μπάλα από όλους. Μπράβο Άμυνα! Μπράβο Βούλγου! Δεν πειράζει, πάμε. Ήρεμα, Μελανάκης η μπάλα. Περίμενε. Ωραία, περίμενε. Μπράβο! Μπράβο, Μέλ. Καλό, με κόλπο. Πάμε, Βούλγου. Πώς είσαι, Βούλγου? Καλά είσαι. Μέλ, καλά είσαι. Μέλ. Μέλ.
Άστρα, γιατί πιο πολύ απόλυση. Κάτσε λίγο.
θέλω να είσαι εσύ αυτός το μέλη ξεκούρασε το τέλος. Τελευταίο μετά της ξεκούρασε. Ωραία, θέλω να αφήσει ένα λεπτό και να βγει μετά, 2 λεπτά και να βγω. Εσείς οι τρεις. Εγώ είσαι ο Μπούλικο. Εσείς οι τρεις περάσετε τέλος. Πέντε βέβαια δεν είναι 2-3 τρίποτα. Bravo, Minas. Bravo, Mel, vamos. Δεν πειράζει. Δεν τους θέλω. Δεν στην κουμάρι είναι. Πώς σε πετάει. Μπράβο Μίνα, μπράβο Μίνα, μπράβο. Δεν έχω να φέρει. Δεν έχω να φέρει. Σοβαρά, πάμε λίγο, έλα, μην γελάς, πάμε, δεν πειράζει. Μπράβο! Πάμε λίγο. Διαχείριση αργά, δεν χρειάζεται, πάμε. Πάρ' το στάκι σου, ρε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε, δεν πειράζει, παίξε. Κάρε, Μινά. Άσου. Πάμε, έλα, μην μιλάς, έλα, δεν πειράζει, παίξε, πάμε. Πάμε. Μίλησε, ρε, μαλάκα. Μίλησε, έγινε δουλειά. Ήρεμα. Μη δώσεις πάσα, μπράβο, Μινά. Μπράβο, Μινά, δεν πειράζει, παίξε, πάμε, έλα, πάμε. Τι θες, τι. Αλλαγή στο επόμενο, αλλαγή.
Bel falso. Καλό, καλό.
Για τα τέτοια τρέχει. Δεν χρειάζεται, ρε. Εγώ δεν μπορώ να δείχνω καθόλου τα 15 μέσα, ξέρω. Δέκα σίγουρα. Αυτός θέλει τρέξει για ίσονο, βέβαια. Ναι, γιατί εσύ γιατί λέει. Δεν μ' άρεσε περισσότερο. Πρέπει να πέσανε έτσι. Ο Φλαμίγκος αυτός. Ναι ρε μαλάκα, το τρίτο για καλό το μαλάκα. Ο Φλαμίγκος πήγε στο Φλαμίγκος και πρέπει να είναι καλός τώρα. Τι να παίξω ρε μαλάκα. Δεν ξέρω. Μπράβο Σάρη. Το επίπεδο είναι αυξημένο, δεν το ήξερε κανείς. Είναι καλή κατηγορία. Μάνα και αυτοί τώρα παίξανε σαν εμάς την βίτα με δύο. Όλες οι ομάδες είναι έτσι για καλοκαίρι που είχαν μια κανονική Τι να το παίξη. Ωραία μας έγινε κοντά, έτσι, ήταν λίγο καλύτερο. αλλάξει ένα από τα τρία επόμενα. Ποιο να πούμε. Κύριε μάτσα, όχι σε πλέον. Αυτό θέλω να τρέξω. Πρέπει να Φλαμίγκο τσούκου το Ζαγγιλέρα μου λέγανε. Δεν είναι πιο μεγάλο μάνα. Δεν θα πούνε μεγάλη. Πώς είναι Φλαμίγκο. Δεν μπορούν να πω. Αλληλεπτικό πετύχω όμως, δεν στην διεύθυνση. Ναι, δεν είναι σημασία. Ας μου κερδίσουν, παίζουν μπάσκετ. Βάζα σου, τα πάνε όλοι σου. Όλοι θα είναι. Δεν κλείνεις κάτι. Όλοι δεν ξέρεις. Καλά το έκανε.